Ένας τεμπέλης μαθητής έγινε κατά λάθος λαμπρός επιστήμονας. Αλλά πώς? Ο Τζορτζ είχε βγει με μια κοπέλα ένα βράδυ και ξενύχτησε μέχρι πολύ αργά με αποτέλεσμα να παρακοιμηθεί και να φτάσει στο τελευταίο λεπτό στο μάθημά του στο πανεπιστήμιο. Τότε αγχωμένος σημείωσε τις ασκήσεις που είδε στον πίνακα για την επόμενη φορά και πήγε να ξανακοιμηθεί. Όμως το ίδιο κιόλας απόγευμα άρχισε να δουλεύει σκληρά στις ασκήσεις του καθηγητή του. Καθώς ερκοβόταν και σε αυτό το μάθημα θα τον πέταγαν από τη σχολή. Ο Τζορτζ δεν ήταν και ο καλύτερος μαθητής, οπότε τον δυσκόλεψαν αρκετά. Αλλά δούλευε 15 ώρες την ημέρα καθώς η ζωή του εξαρτιόταν από αυτές τις ασκήσεις. Μάλιστα άρχισε και μια μέρα να τους παραδώσει, αλλά ευτυχώς ο καθηγητής τις δέχτηκε. Ο Τζορτζ μετά συνέχισε τη ζωή, ώσπου ένα πρωί στις 5 ώρα κάποιος άρχισε να βαράει την πόρτα του δωματίου του με μανία. Ο Τζορτζ τότε σίγουρος ότι τον διώχνουν από τη σχολή πήγε να ανοίξει με σκυμμένα τα μούτρα. Όμως ήταν ο καθηγητής του και του είπε ότι αυτά που έλυσε δεν ήταν οι ασκήσεις, αλλά διάσημα άλλοι τα μαθηματικά προβλήματα που έδειχνε στην τάξη πριν τη λήξη του μαθήματος. Και όχι μόνο δεν κόπηκε, αλλά έμεινε στην ιστορία ως σπουδαίος μαθηματικός.